Σε όλους τους Δυτικομακεδόνες, τους συμπατριώτες μας, εύχομαι μια καλή χρονιά, με αισιοδοξία, με πίστη στις δυνάμεις μας, με σιγουριά στο βηματισμό μας και με περηφάνεια για τη διαδρομή μας. Με ενότητα, σχεδιασμό, πρόγραμμα, είναι σίγουρο ότι μπορούμε να πετύχουμε τα καλύτερα. Με κοινή προσπάθεια, με αλληλεγγύη, μπορούμε να ξεπεράσουμε τα δύσκολα και να φέρουμε το φρέσκο, το καινούριο, τους ανοιχτούς ορίζοντες, ένα καλύτερο αύριο χειροπιαστό, κυρίως για τα νέα παιδιά μας. Είμαι σίγουρος, με τις αστήρευτες δυνάμεις μας, με τα ποιοτικά μας χαρακτηριστικά, με το μοναδικό και ανεπανάληπτο ανθρώπινο δυναμικό μας και τις ικανότητες που τις έχουμε καταδείξει και καταγράψει πάρα πολλές φορές στην ιστορική μας διαδρομή, ότι θα μπορέσουμε να πετύχουμε. Ευχές για ατομική υγεία, για οικογενειακή ευτυχία και μια κοινή προσπάθεια για θετικό αποτέλεσμα μέσα σε μια κοινωνία που μπορεί να πάει μπροστά με αλληλεγγύη και ευημερία. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά.